κινητοποίηση επικρατεί το τελευταίο διάστημα για το θέμα της ομοιομορφίας των καφέ στην Ξάνθη. Αυτό που παρατηρείται είναι ότι τόσο η πλευρά του Δήμου και της αντίστοιχης αντιδημαρχίας, όσο και αυτή των καφέ μπαρ με το Προεδρείο του Σωματείου, εκφράζουν κοινή πρόθεση και έχουν συνεχείς επαφές προκειμένου να λύσουν το θέμα. Η συνεργασία των δύο πλευρών έχει προχωρήσει και πρόσφατα υπήρξαν μια σειρά από συναντήσεις για τον εναρμονισμό των στεγάστρων και των ανεμοβρακτών στα καφέ της πόλης. Σύντομα αναμένεται να καταλήξουν στο τελικό σχέδιο που θα συγκεντρώνει χαμηλό κόστος και θα γίνει καθολικά αποδεκτό από τα καφέ της πόλης. Παράλληλα, μελετάται συνεργασία τόσο με μεμονωμένους αρχιτέκτονες, όσο και με τον τοπικό σύλλογο των αρχιτεκτώνων, ώστε να υπάρξει άριστο αισθητικό αποτέλεσμα. Μάλιστα, όπως σημειώνει ο αρμόδιος αντιδήμαρχος, υπήρξε σχετική συνάντηση με τον πρόεδρο Αλέξανδρο Κυπουρό και προκαταρκτική συζήτηση για το ενδεχόμενο συνεργασίας όχι μόνο στο θέμα των στεγάστρων, αλλά και στο ζήτημα των πινακίδων και των ανεξέλεκτων καλωδιώσεων ή μονάδων εξαερισμού που προσβάλλουν την αισθητική της πόλης. Μεγάλη αναστάτωση αλλά και ανησυχία επικρατεί στις κατηγορίες των δημοσίων υπαλλήλων του νομού Εύρου, που ξεκινούν ή έχουν ήδη ξεκινήσει τις διαδικασίες συνταξιοδότησής τους και βρίσκονται μπροστά σε μια άνηση και χρονοβόρα αντιμετώπιση από τις υπηρεσίες του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους κατά την κατάθεση των απαιτούμενων δικαιολογητικών. Δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις των υποψηφίων συνταξιούχων του Δημοσίου που, όπως επισημαίνει η βουλευτής ΠΑΣΟΚ Εύρου Ελένη Τσιαούση, είτε πήγαν αυτοπροσώπως να καταθέσουν τα χαρτιά τους είτε μέσω εξουσιοδοτημένου προσώπου, δεν εξυπηρετήθηκαν επιστρέφοντας άπραγοι από την Αθήνα, διότι αδυνατούσαν οι υπάλληλοι του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους να κινήσουν τις απαραίτητες διαδικασίες. Ακόμα πιο άτυχοι βέβαια είναι οι υποψήφοι συνταξιούχοι, των οποίων τα απαραίτητα δικαιολογητικά για την έκδοση συνταξιοδοτικής πράξης φτάνουν ταχυδρομικώς στο Γενικό Λογιστήριο Κράτους μέσω των υπηρεσιών τους, οι οποίες τις περισσότερες φορές αρνούνται να δώσουν τα δικαιολογητικά στους δικαιούχους συνταξιούχους προκειμένου να καταθέσουν οι ίδιοι στο Γενικό Λογιστήριο Κράτους. Στο πλαίσιο της επαναλειτουργίας ενός από τους σπουδαιότερους χειμερινούς προορισμούς της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, του χιονοδρομικού κέντρου του όρους Φαλακρού Δράμας, η Επιτροπή Τουρισμού Πολιτισμού της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης συνεδρίασε στο σαλέ του χιονοδρομικού για τη λήψη αποφάσεων σε μια σειρά θεμάτων. Σε αυτήν παρέστηκε ο Περιφερειάρχης Άρης Γιαννακίδης, ο οποίος στο χαιρετισμό του τόνισε πως πρέπει να αναδείξουν ένα σύμβολο περιφερειακής ανάπτυξης, όπως το χιονοδρομικό κέντρο Φαλακρού, ενώ παράλληλα σημείωσε πως δεν υπάρχουν γεωγραφικά όρια στην περιφέρεια και παρότι η περιφερειακή συνείδηση ήταν δύσκολη υπόθεση στο παρελθόν, σήμερα είναι μια πραγματικότητα χάρη στην προσπάθεια όλων. Τέλος, ανακοίνωσε πως θα φτιάξουν όλες τις απαραίτητες δομές στο χιονοδρομικό, ώστε να καταστεί ανταγωνιστικό και αναγνωρίσιμο πανελλαδικά. Στο χιονοδρομικό κέντρο του Φαλακρού, το παρόν έδωσαν και εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης από όλη την περιφέρεια, οι οποίοι ξεναγήθηκαν στο κέντρο, ενώ στη συνέχεια κυμάτισαν στο Βόλακα, όπου ο πρόεδρος του χιονοδρομικού κέντρου Στέλιος Παπαδόπουλος έκοψε την πρωτοχρονιάτικη πίτα των δημοσιογράφων.